τα συνθήματα τα φωνάζει ένας γαμπρός στο σουφλί. Αυτό τα λέει όλα. Θα ξεκινήσω σεβασμιότατε Μητροπολίτα με Δημοτικού Ορεσιάδος και Σουφλίου. Το σουφλίου πλέον είναι γραμμένο. Θα ξεκινήσω από το τέλος όπως έχω στα κείμενά μου. Θα έκανα την ομιλία μου ως εξής. Η ιστορία μας δίδαξε ότι τους αγώνες τους κερδίζουν όχι οι πολλοί, αλλά οι τολμηροί και αυτοί που έχουν ψυχή. Και εμείς σήμερα είμαστε εδώ και ψυχή έχουμε και τολμηροί είμαστε. Με μια διαφορά όμως. Επειδή είχα το φόβο ότι σήμερα δεν θα είχαμε κόσμο, σήμερα λέω συμπληρώνω και λέω και πολλοί είμαστε και ψυχή έχουμε και τολμηροί είμαστε. Συντιμώντες, συντιμώντησες. Πράγματι σήμερα εδώ δεν ήρθαμε να κάνουμε ένα περίπατο. Όλα τα προγνωστικά, αν ήμασταν στο προπό, ένα χ, δύο να μας έπαιζαν, θα το έκαναν. Τέτοιον κόσμο δεν περίμενε κανείς σήμερα όταν θα έρθει αυτή η συνάντηση εδώ πέρα. Και αυτό οφείλεται σε εσάς, οι οποίοι πλέον καταλάβατε τι συμβαίνει εδώ στο κεντρικό Δήμο. Συντιμώντες, συντιμώντησες. Η καρδιά της Ελλάδος βρίσκεται εδώ στα σύνορα, στο νομό Εύρο, όσο κι αν οι αθηνοκεντρικές κυβερνήσεις θέλουν να εθνοτυφλούν. Και σήμερα αυτή η καρδιά χτυπάει πιο δυνατά στο κέντρο του νομού μας. Χτυπάει στο κέντρο του νομού, στο Δήμο Σουφλίου. Στον τόπο αυτό το νερό που όλοι εμείς αγαπάμε και πονάμε. Και νιώθουμε τιμή και υπερηφάνεια που κατοικούμε εδώ. Δίνουμε καθημερινά τον αγώνα μας, την ψυχή μας για αυτόν τον τόπο. Ό,τι κι αν μας κάνουν. Εμάς τους άγρυπνους φρουρούς της Ελλάδος δεν μας γεννούν τα ύπουλα και πονηρά σχέδια όποιων μεγάλων μικρών. Δεν θα αφήσουμε να μας ξυπουλήσουν. Η ευαίσθητη ελληνική μας συνείδηση εδώ και αρκετό καιρό παρακολουθεί το καλά οργανωμένο σχέδιο. Ποια μεγάλα συμφέροντα κρύβονται από όλα αυτά. Ποια τρόικα. Τελικά οι κυβερνήσεις της χώρας μας τι συμφέροντα υπηρετούν. Η απάντηση είναι αυτονόητη. Μοιάζουν όλοι ξαφνικά να έχουν ξεχάσει την ιστορία της Ελλάδος και την ταυτότητά μας. Όλοι όμως γνωρίζουν τι σημαίνει ο Εύρος για την Ελλάδα. Ωστόσο καμιά κυβέρνηση τα τελευταία χρόνια δεν έσκεψε με σεβασμό απέναντί μας. Ναι, με σεβασμό. Να δει τι πραγματικά έχουμε ανάγκη και τι χρειάζεται για να αναστηθεί αυτός ο τόπος. Γιατί εμείς εδώ πραγματικά φυλάμε θερμοπύλες. Αλλά αγαπητοί μου συνδημότες και συνδημότησες, έχουν γνώσει οι φύλακες. Και έτσι δεν προσδοκούμε πλέον τίποτα καλύτερο από την κεντρική εξουσία. Όχι αν κοιμηθούμε. Δεν τρεφόμαστε με ψευδαισθήσεις. Έχουμε καταλάβει πλέον ότι για αυτόν τον τόπο παλεύουμε μόνοι μας. Δεν είναι τυχαίο ότι κανείς δεν τρίτης μέχρι σήμερα, εκτός που μία περίπτωση, δεν συμμετείχε στα κέντρα αποφάσεων των κυβερνήσεων, σαν γενικός γραμματέας, σαν υποδιοικητής, σαν γενικός διευθυντής, πουθενά σε καμιά κυβέρνηση. Δεν συμμετείχε στα κέντρα αποφάσεων. Γιατί? Σκοπίμως, για να παίρνουν αποφάσεις για μας χωρίς εμάς. Αυτό πλέον πρέπει να διορθωθεί. Αθήνα, Αθήνα, δώσε μια λύση του Εύρου ή όχι, θα ξεκινήσει. Αθήνα, Αθήνα, δώσε μια λύση του Εύρου ή όχι, θα ξεκινήσει. Ο Δήμος τα τελευταία χρόνια βιώνει το διαδοτικό κλείσιμο πολλών δημοσίων υπηρεσιών. Τη ΔΕΗ, του ΟΤΕ, του ΟΣΕ, τις συγχωνεύσεις σχολείων, επίκυνται κι άλλες, και ήδη έχει ανακοινωθεί το κλείσιμο της ΔΟΗ. Ανάμεσα στις 5 ΔΟΗ που κλείνουν στην περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης είναι και το Σουφλί. Δεν τρέχετε εκεί στην Αθήνα.
Δεν ξέρετε που είναι το σουφλί. Λυπόμαστε για σας. Αλλά θα το καταλάβετε. Μετά τη σημερινή αυτήν συγκέντρωση θα πάρετε πολλά μηνύματα. Ασχέτως και αν τα μέσα ενημέρωσης έχουν απεργίες σήμερα, εμείς θα προσπαθήσουμε αυτόν τον παλμό να τον επιτρέψουμε στην Αθήνα. Τα σύνορα χτυπάει! Ελλάδα η καρδιά σου! Η καταστρέφει άλλο! Αθήνα τα παιδιά σου! Τα σύνορα χτυπάει! Ελλάδα η καρδιά σου! Η καταστρέφει άλλο! Αθήνα τα παιδιά σου! Μας είπαν και μας λένε, περιτεύει η ύπαρξη της ΔΟΕ Σουφλίου τη στιγμή που κάποιες άλλες παραμένουν σε λειτουργία, παρότι βρίσκονται σε μικρότερη χιλιομετρική απόσταση από άλλες εφορίες που εξακολουθούν να λειτουργούν. Βέβαια εδώ δεν είναι ούτε Κρήτη ούτε Πελοπόννησος. Εδώ είναι Εύρος. Τους είπαμε γενναία, τους προτείναμε να καλύψουμε εμείς ως Δήμος τα λειτουργικά έξοδα της υπηρεσίας της εφορίας. Το κτίριο τους είπαμε είναι ιδιόκτητο. Το προσωπικό το πληρώνεται. Αναλαμβάνουμε όλα τα έξοδα για να σας δείξουμε το διακαή πόσο που έχουμε να παραμείνουν ανοιχτές οι υπηρεσίες μας. Ούτε και αυτό τους κάνει. Επιτέλους ας σταματήσει αυτή η κοροϊδία. Η καραμέλα ότι δεν επαρκούν τα οικονομικά κονδύλια έχει λιώσει πλέον. Δεν πιστεύουμε κανέναν. Μπορούν να περικόψουν από αλλού, αλλά δεν τολμούν. Δεν το θέλουν, δεν τους συμφέρει. 300 είναι στη Βουλή. 100 είναι υπεραγγλικοί. Ας κόψουν με αυτούς, ας τα δώσουν σε εμάς. Δεν ρωτήθηκαν ποτέ, όπως είπε και ο Σεβασμιότατος, πώς θα μετακινείται ένας κάτοικος του Ειρηνού Όγκου στο Δήμο μας, στο δίπολο Αλεξανδρούπολης, στο Ρεσιάδος, που σχεδιάζουν να δημιουργήσουν. Αναγκασμένος να κάνει ένα ταξίδι για να εξυπηρετηθεί. Και αν δεν εξυπηρετηθεί την πρώτη μέρα, τι γίνεται τη δεύτερη, τι γίνεται την τρίτη. Και από πού έχει πόρος αυτός? Από μία σύνταξη του ΟΓΑ. Και ακούστε ανεγκέφαλοι. Θέλουν και αυτοί να γενναιώσουν. Θέλουν να πάρουν από τους γονείς μας που πολέμησαν για να είμαστε ελεύθεροι, να τους κόψουν και από τα 300 ευρώ. Είστε ανίκανοι. Αλλά το κακό δεν σταματάει εκεί. Το Ειρηνοδικείο Σουφλίου και αυτό έκλεισε. Από μία πρώτου 13 δεν το λειτουργεί. Εμείς βέβαια αύριο κιόλα καταθέτουμε προσφυγή στο Συμβούλιο Επικρατείας. Πιστεύουμε ότι θα την κερδίσουμε για να παραμείνει το Ειρηνοδικείο ανοιχτό. Το ΙΚΑ Σουφλίου αποδυναμώνεται βαθμία και ο σχεδιασμός της κυβέρνησης είναι να το υποβαθμίσει σε αυτό γραφείο κοινωνικής ασφάλισης. Το κέντρο υγείας Σουφλίου αποδυναμώνεται διαρκώς, χωρίς κανείς αμερινά για τη στελέχωσή του με το απαιτούμενο ιατρικό και παραιατρικό προσωπικό, χωρίς τη διάθεση των ανάλογων κονδυλίων για την αναβάθμιση του ιατρικού και εργαστηριακού εξοπλισμού και των υποδομών του. Παράλληλα, οι συγχωνεύσεις σχολείων συνεχίζονται. Φοβόμαστε ότι η δημοτική αρχή του τόπου, που τόσο πολύ πονάμε και αγαπάμε, αγωνιζόμαστε καθημερινά, δίνοντας όλη μας την ψυχή, με τόλμη και γεννότητα, όλη η δημοτική αρχή, σύγχρονη δημοτική αρχή, μέσα από συνεχές διαδόσεις επαφές και τις σκέψεις μας στους υπουργούς, με παρεμβάσεις, με ψηφίσματα, με έγγραφα από όλους αρμοδίους των Υπουργείων, να εμποδίσουμε αυτά που τόσο ύπουλα σχεδιάζονται ερήμην μας και υλοποιούνται αυτόματα, χωρίς καμία προειδοποίηση. Αγωνιζόμαστε όλοι μαζί. Το μαρτυρεί η συγκινητική παρουσία όλων εδώ σήμερα. Δεν φοβόμαστε κανέναν και απαιτούμε αυτό το οποίο πραγματικά μας αξίζει. Το πνεύμα και η στρατηγική των προγόνων μας ήταν πάντα η ισχυρή οργάνωση των τυχών της χώρας και των πόλεων. Οι σημερινές κυβερνήσεις της Ελλάδος δείχνουν να το έχουν ξεχάσει. Το έχουν ξεχάσει εντελώς αυτό. Και να προσπαθούν με κάθε τρόπο να γκρεμίσουν αυτά τα τείχη που με αίμα και αγώνες ορθώσαμε. Ο Δήμος Σουφλίου είναι η ραχοκοκαλιά του νομού Εύρου
και σε απόσταση μόλις 500 μέτρων από το ποταμό Εύρο. Και όλες οι υπηρεσίες που διαδοχικά κλείνουν στην πόλη Σουφλίου βρίσκονται σε μία παράλληλη με τον ποταμό ευθεία, σε απόσταση αναπνοής. Εσείς οι ίδιοι οι Έλληνες κυβερνώντες, με τις καλοθρετικές μεθοδεύσεις σας γκρεμίζετε το τείχος της πόλης του Δήμου Σουφλίου, που με αγώνες ορθώσαμε και νιώθαμε χρόνια τώρα να μας οδηγώνουν. Εσείς οι ίδιοι προκαλείτε την ερήμωση του τόπου μας, με στόχο να τακίσετε το κέντρο της τραγουδοκαλιάς του Εύρου, το συνδετικό κρύβο αυτής της αλυσίδας, ώσπου να καταρρεύσουν όλα τα τείχη της πατρίδος μας. Προσέξτε όμως, γιατί κάποιοι άλλοι στην αντίπερα όχθη εφαρμόζουν οχυρηματική στρατηγική και δεσχύουν τη μεθόδεό τους ιδρύοντας πανεπιστήμια, νοσοκομεία, επιχειρήσεις και όχι κλείνοντας αυτές. Γι' αυτό σήμερα φωνάζουμε σε εσάς κυβερνώντες, ξυπνήστε από το λίθαργο πριν είναι αργά. Μια δυνατή κραυγή αγανάκτησης βγαίνει από τα βάθη της ψυχής μας για όλα αυτά που συμβαίνουν τον τελευταίο καιρό στον Δήμο μας και μια γνήσια ελληνική φωνή αφήρτησης, η δικιά σας, προς την κεντρική εξουσία της Ελλάδος, γιατί εμείς οι φύλακές της την πονάμε όσο κανείς άλλος. Αθήνα, ξύπνα, δώσε μια λύση, του Εύρου η αρχή, θα σε πλημμυρίσει. Αθήνα, ξύπνα, δώσε μια λύση, του Εύρου η αρχή, θα σε πλημμυρίσει. Αθήνα πορεία, αύριο ασχολία, κλείστε τα στρατόπεδα να γίνουμε Τουρκία. Ωραία πορεία, αύριο ασχολία, κλείστε τα στρατόπεδα να γίνουμε Τουρκία. Επιτέλους σεβαστείτε μας. Αν ξεπουλήσετε τον Εύρο, ξεπουλάτε την Ελλάδα ολάκερη. Σταματήστε πια εδώ. Βάλτε τέρμα σε αυτή την κατολίσθηση. Επενδύστε στην περιοχή μας, στα σύνορα της Ελλάδος. Δημιουργήστε νέες ελληνικές επιχειρήσεις, στις οποίες θα ασχοληθούν τόπιοι νέοι άνθρωποι. Δώστε επιτέλους το έναρμα, τα κίνητρα και την ευκαιρία στους νέους μας να παραμείνουν στα σύνορα. Δώστε επιτέλους νέα προγράμματα, αύξηση στις τιμές των αγροτικών προϊόντων, επιδοτήσεις στους αγρότες μας που πλέον παλεύουν στη γη της πανέμβριας περιοχής. Αυτοί είναι οι πραγματικοί συνειροφύλακες. Ενισχύστε τους επαγγελματίες μας με νέα επιχειρηματικά προγράμματα, να προσαρμοζόστε τις φορολογικές ρυθμίσεις ώστε να είναι ευνοϊκότερες για όλους τους κατοίκους του νομού μας. Προχωρήστε στη μείωση του πετρελαίου θέρμανσης. Κοιτάξτε το νομό μας και βάλτε το στην Α κατηγορία. Στη Β κατηγορία να βάλετε την Κρήτη, την Αθήνα, την Πελοπόννησο, από εκεί που βάζετε μέσα στα κέντρα αποφάσεις τους ανθρώπους. Γιατί επιτέλους πρέπει στην Αθήνα να μάθετε πού είναι η Αγροστιάδα, πού είναι το Σουφλί, πού είναι το Δημότικο. Σήμερα χθες ήταν εδώ ο Γενικός Γραμματέας του Δημοσίου Έργου και μας κάλεσε στην Αλεξανδρούπολη. Εγώ βέβαια του είπα καθώς για μια ακόμη φορά επιβεβαιώνεται ότι θεωρείται τα σύνορα του νομού μας την Αλεξανδρούπολη. Γιατί σήμερα εδώ πέρα στην Αλεξανδρούπολη δεν είχατε καμία δουλειά. Έπρεπε να μας συναντήσετε ή στο Σουφλί ή στο Δημότικο ή στην Ορστιάδα. Αυτό βέβαια δεν το πράξατε. Άρα και εσείς εδώ που ήρθατε συνηγορείτε με τους προκατόχους σας. Πρέπει λοιπόν η κυβέρνηση να προχωρήσει στην ανακατάταξη του φορολογικού συντελεστή στην κατηγορία που πράγματι ανήκουμε ως βορειότερος νομός της Ελλάδας. Δεν μπορεί η Μύκονος, στις μέρες δεν θα τούτη και εγώ, ούτε πρέπει να τη γνωρίσουμε, να έχει ΦΠΑ 19%, 16%, δεν ξέρω πώς έχει και εμείς θα έχουμε 23%. Αυτά είναι τρελά πράγματα. Μόνο στην Ελλάδα από τέτοιους κυβερνούντες μπορούν να γίνουν. Απαιτούμε αναπτυξιακή ελληνική πολιτική για τον τόπο μας, για την Ελλάδα. Απαιτούμε να μας σεβαστείτε όπως μας αρμόζει. Τα άγια και μαρτυρικά χρώματα του τόπου μας δακρύζουν μαζί μας σήμερα από αληθινό πόνο. Γιατί η πρωτόγνωρη δυσχερή κατάσταση στην οποία
καταφέρατε να φέρετε το Δήμο μας. Σήμερα μαζί με τη δική μας φωνή, αντιλαλεί και η πικραμένη αγανακτισμένη κραυγή όσων αγωνίστηκαν όλα τα προηγούμενα χρόνια με κόπο και υδρότα για να επανδρωθεί η περιοχή μας με αυτές τις υπηρεσίες που τόσο ανορθόδοξα, τόσο ασυνείδητα εσείς οι ίδιες οι κυβερνήσεις της Ελλάδος προσπαθείτε να τις καταργήσετε γκρεμίζοντας τα τείχη της Ελλάδος. Εμείς όμως σε αυτήν τη σελίδα της ιστορίας θα είμαστε απέναντί σας. Δεν θα συμμετέχουμε. Φωνάζουμε όχι και θα το γράψει η ιστορία. Εσείς βέβαια που μας κυβερνάτε και μας κυβερνούσατε δεν φοβάστε την ιστορία. Κοιτάτε μόνο τον εαυτό σας. Αλλά όποιος κοιτάζει τον εαυτό του και όχι τους άλλους κάποτε μένει μόνος. Και όταν αναλογίζεται τι έπραξε, τότε πλέον αναλογίζεται τι ευθύνες έχει απέναντι στον εαυτό του και στην ίδια την κοινωνία. Όχι. Όχι λέμε όπως είπαν οι πρόγονοί μας. Είμαστε σήμερα εδώ για να πούμε ένα μεγάλο όχι. Σε αυτόν τον εμπεγμό, στο τσεπούλημα της Ελλάδος μας. Όχι σε κάθε καταστροφικό σχέδιό σας. Το δηλώνουμε, νιώθουμε προβωμένοι από όλες τις ελληνικές κυβερνήσεις. Μας έχετε εγκαταλείψει πλήρως. Τελικά διαρωτόμαστε και λέμε, φοβόμαστε τους έξω ή πρέπει να φοβόμαστε από τα μέσα, από εσάς μας κυβερνάτε. Κάνουμε τάφρο για τους έξω ή πρέπει να κάνουμε μία τάφρο για τους μέσα, για να μην μας καταστρέψουν παντελώς. Ο Θεός όμως είναι μαζί μας στον ιερό μας αγώνα και να είστε σίγουροι ότι θα δικαιωθούμε. Με ζωντανή την ελπίδα να δούμε τον τόπο, να δούμε το Δήμο Σουφλίου, να ανασταίνεται και μαζί να αναστηθεί όλη η Ελλάδα. Γιατί περί Αναστάσεως θα πρόκειται. Μένει και ο έμεχος, έρχεται ξεσύκομος! Έρχεται ξεσύκομος! Είπα στα μέσα ενημέρωσης όταν με ρωτούσαν, ο αγώνας θα είναι μόνο για σήμερα, τι θα έχει συνέχεια. Όλοι μας περιμένουν με το δάκτυλο σε σκανδάλι. Δεν ξέρω τι έχουμε το Σουφλί. Σήμερα όμως, με τη σημερινή σας παρουσία, η Συντονιστική Επιτροπή, η οποία αγωνίστηκε για να οργανώσει όλη αυτή τη συγκέντρωση, βέβαια αυτό ότι η συγκέντρωση μεγαλειώδη οφείλεται στην παρουσία και στην θέληση τη δική σας, συμφωνήσε το εξής, ότι ο αγώνας θα συνεχιστεί και αύριο. Και σας καλώ όλους, με πρώτους εμάς, η εφορία και οι δημόσιες υπηρεσίες, προπαντός η εφορία, η οποία έχει μια διορία μέχρι τις 22 του μηνός να τα μαζέψει και να φύγει να πάει στην Αλεξανδρούπολη, με πρώτους εμάς, θα σας παρακαλούσα μέχρι να αλλάξει αυτή η απόφαση. Κάθε μέρα, πρώτος εγώ, η Δημοτική Σύμβολη, όχι όλοι βέβαια, αρκετοί από αυτούς, αλλά και 50, 40, 60 άτομα να βρισκόμαστε μέσα στην εφορία. Να μην αφήσουμε στο προσωπικό, το οποίο πρέπει να σεβαστεί τον αγώνα μας, το τονίζω, να σεβαστεί τον αγώνα μας, είναι ένας αγώνας που κάνουμε και για αυτούς, έτσι. Να είμαστε μέσα στην εφορία και να ζητάμε ό,τι φαντάζεται ο κανένας. Ό,τι φαντάζεται. Πιστοποιητικά, για να μέχρι τις 2,5 ώρα που είναι να κλείσουν, για να μην τους επιτρέψουμε να πάρουν ούτε ένα κάθισμα, ούτε μια γραφομηχανή, ούτε ένα κομπιούτερ. Αυτό θα το κάνουμε εμείς πρώτοι. Θα δείξουμε το παράδειγμα. Για να στείλουμε το μήνυμα, θα επικοινωνήσουν οι προϊστάμενοι με τα κέντρα μέχρι να αλλάξει αυτή η απόφαση. Βέβαια για να λύσουν μια παρεξήγηση. Μας ήρθε μια επιστολή από το Υπουργείο Εσωτερικών, η οποία λέει ότι δήμοι που επιθυμούν να κρατήσουν τις εφορίες ανοιχτές με έναν αλφα αριθμό υπαλλήλων, ούτως ώστε να εξυπηρετούνται για να μην μετακινούνται ούτε Ορεστιάδα ούτε Αλεξανδρούπολη, αν ο Δήμος αναλάβει τα έξοδα συντήρησης και παραχωρήσει κτίριο
το βλέπουν θετικά. Τι έκαναν λοιπόν αυτοί? Ήρθαν και κάθισαν στη δική μας πρόταση, στο δικό μας αίτημα, το οποίο θέσαμε πριν από καιρό. Όμως το τονίζω, επειδή δεν τους έχω εγώ προσωπικά καμία εμπιστοσύνη, όταν λέω καμία εμπιστοσύνη, ένα οκτάμινο ζω μια τραγωδία. Κατεβαίνουμε στην Αθήνα, μας λένε άρθρα. Ερχόμαστε πίσω, ενημερώνω το Δημοτικό Συμβούλιο, μετά από 10 μέρες γίνονται άλλα πράγματα. Ξανά μάνα στην Αθήνα. Άλλα πράγματα. Άλλοι δεν θέλουν να μας βλέπουν. Γιατί βλέπετε έχουν ένα περιβάλλον που περικλείται όλο από πατριώτες τους. Και θα είναι από την Κρήτη και θα έχει κριτικούς. Δεν έχω τίποτα ούτε με την Κρήτη ούτε με την Πελοπόννησο. Έτσι, τον πόνο μας βγάζουν έξω. Είμαστε και εμείς εδώ, ας πάρουμε ευρύτες. Ας επιτέλους έχουμε έναν άνθρωπο μέσα σε κάθε υπουργείο να μπορούμε να χτυπούμε την πόρτα, να μας ανοίγει η πόρτα. Εδώ δεν ανοίγουν πλέον ούτε οι πόρτες. Λοιπόν, θα παρακαλούσα ο αγώνας να συνεχιστεί και αύριο και μεθαύριο μέχρι να έχουμε οριστικές απαντήσεις. Και ένα άλλο που θέλω να πω. Αυτό που είπε κάποιος συνάδελφός μου πριν από χρόνια και κάποιοι σκοπίμως τον κορόιδεψαν και το είπε και σήμερα και σε βασιλότητος, ότι το κέντρο του νομού είναι το σουφλί και η νομαρχία πρέπει να είναι εδώ. Είχε πραγματικά μια δόση αληθείας, την οποία σήμερα εσείς οι ίδιοι την διατρανώσατε. Ούτε και αυτός που το εννοούσε ότι να είναι Έλληνα εδώ. Γιατί τι θέλει να πει, οι δημόσιες υπηρεσίες πρέπει να στεγάζονται εδώ. Σήμερα εφεύγουν από την Αλεξανδρούπολη υπάλληλοι και πηγαίνουν στο Ρωσιάδα να εργαστούν. Πήραν την ΕΙΔΕ, την υπηρεσία ίδρυψης, η οποία είχε συσταθεί για το σουφλί και την πήγαν στην Αλεξανδρούπολη. Γιατί λέει δεν ήρθαν οι υπάλληλοι. Δεν καλά οι υπάλληλοι κάνουν κουμάντο. Άμα δεν είστε άξιοι, όπως διώχνετε τους υπαλλήλους για άλλες περιπτώσεις, να βάλετε τους υπαλλήλους, να τους πείτε θα βγείτε στο σουφλί, τότε πήγε από τη θέση σας να αναλάβουν οι υπάλληλοι. Και οι υπάλληλοι επιτέλους πρέπει να συνειδητοποιήσουν, όταν λέμε θα διοριστούν και θα μείνουν στο σουφλί, θα μένουν στο σουφλί. Αν δεν θέλουν να μένουν, να διορίσουν τους σουφλώτες. Πολλά παραδείγματα θα μπορούσα να πω. Συνοριοφύλακες. Έφεραν τους ανθρώπους από όλα τα μέρη της Ελλάδος. Έφεραν τη Frontex. Οι δαπάνες είναι τεράστιες. Αν διόριζαν 1.500 ευρύτες, σήμερα η οκύρωση από πλευράς των ανδρομεταναστών θα ήταν πολύ καλύτερη και πάρα πολύ πιο δυναμική. Γιατί θα ήταν άνθρωποι οι οποίοι θα εργαζόταν, θα λυνόταν το πρόβλημα της ανεργίας ένα μεγάλο κομμάτι από το νομό Εύρο και ποιος θα φυλάξει τα σύνορα καλύτερα από αυτό που έχετε συμφέροντά του εδώ. Δεν μας άκουσαν και σήμερα ταλαιπωρούν τον κόσμο. Το φέρνουν από την Πελοπόννησο, του φέρνουν από την Κρήτη, του φέρνουν από τα Τρίκαλα, τους έχουν τους ανθρώπους εδώ. Φέρνουν και την Frontex. Πόσα εκατομμύρια την πληρώνουν την Frontex. Και τι κάνει η Frontex. Βάζει μια σφραγίδα, αν έχω ξεφύγει πέστε μου φωνάστε και να κατεβώ. Βάζουν μια σφραγίδα που λέει αυτός ο λαθρομετανάστης πέρασε από τον Εύρο. Όταν θα πάει στην Ευρώπη και θα τον διώξουν, θα επιστρέψει στον Εύρο. Από εκεί που έχει τη σφραγίδα εισόδου. Γι' αυτό είναι η Frontex εδώ. Και πετάει με ένα ελικόπτερο και λέει τις επίγειες δυνάμεις εδώ. Αυτοί μπαίνουν από εκεί. Δεν χρειάζεται να μας ειδοποιήσουν. Αυτοί μπαίνουν στα σπίτια μας. Μπαίνουν στα χωριά μας. Μπαίνουν στις πόλεις μας. Δεν χρειαζόμαστε λοιπόν την Frontex. Διώξτε την Frontex, διώξτε τους ανθρώπους προς Θεού. Τους αγαπάμε τους Έλληνες συντροφύλακες, αλλά να πάει στην πατρίδα τους, γιατί οι ίδιοι θέλουν να πάνε εκεί και πάτε νέους ανθρώπους από τον Εύρο για να υπερασπίσουν αυτήν την πόλη. Θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά. Θέλω να ευχαριστήσω το σεβασμιότατο. Θα σας μεταφέρω και την αγάπη του Δεσπότη, το σεβασμιότατο του Αλεξανδρούπολης, ο οποίος ήθελε να παρευρεθεί, αλλά είναι σε ένα συνέδριο στο Βόλο, ήθελε να βρεθεί. Σας μεταφέρω την αγάπη του. Ήθελε να παρευρεθεί, αλλά δεν μπορεί. Ήθελε να στηρίξει αυτή την σημερινή συγκέντρωση εδώ πέρα. Επίσης, να ευχαριστήσω τους συναδέλφους δημάρχους. Εγώ, για να είμαι ειλικρινής,
Στις συναντήσεις δεν πήγα και θα εκφράσω και θα πω δημόσια το λόγο που δεν πήγα, γιατί θέλω να είμαι ειλικρινής. Και μια και είναι σήμερα εδώ, θέλω να τους μεταφέρω δημοσίως, να τα ακούσετε όλοι το εξής. Αυτό που έγινε στην Οροσλιάδα, έγινε πιο μπροστά στο Δημότιο, γίνεται σήμερα εδώ. Πρέπει να καταλάβουμε όλοι μας, και ο Δήμος Αλεξανδρούπολης πρέπει να το καταλάβει. Είπα χθες στο Δήμο Αλεξανδρούπολης, πρέπει, στο Δήμαρχο, πρέπει να κλείσουν τα καταστήματα, να διαμαρτυρηθεί ο κόσμος προς την παράστασή μας, όχι για να μην κλείσουν οι υπηρεσίες εδώ, να μην φύγουν οι υπηρεσίες από το νομό και πάνε στην Αλεξανδρούπολη. Δεν έχει ανάγκη η Αλεξανδρούπολη τις δημόσιες υπηρεσίες του Σοφρίου, του Δημοτικού και του Οροσλιάδος. Θέλω λοιπόν να πω στους συναδέλφους ότι από κοινού πρέπει να κάνουμε έναν αγώνα και εμείς και οι δημότες μας, και όχι να λέμε αφού μένει η υπηρεσία στο Σοφρί, τι με ενδιαφέρει στον Δημότιο, τι με ενδιαφέρει στην Οροσλιάδα, και άλλωστε αν δεν ενδιαφέρει την Οροσλιάδα τι γίνεται στο Σοφρί. Πρέπει ο Εύρος να είναι ενωμένος δυνατός. Έτσι μόνο θα πείσουμε αυτούς που να είστε σίγουροι θα τους πείσουμε. Ποτέ δεν πρέπει να πούμε ποτέ. Όλα σήμερα γίνονται. Αρκεί να έχουμε τη θέληση. Τη θέληση όπως την είχαμε σήμερα. Θέλω να ευχαριστήσω τους αδέλφους δημάρχους, όπως είπα το Σεβασμιότατο, τον πρόεδρο του Εμπορικού Επιμελητηρίου. Θέλω να συγχαρώ τη Συντονιστική Επιτροπή. Όλο αυτό ξεκίνησε, όλη αυτή η ιστορία, αυτή η διαμαρτυρία, από μια πρόταση που μας έγινε από το Σύλλογο Επαγγελματιών του Δήμου Σοφρίου. Θέλω να τους συγχαρώ για αυτή την προσπάθεια. Θέλω να συγχαρώ όλες τις υπηρεσίες, την πυροσβεστική, το ΕΣΥ, την εφορία, το ΙΚΑ, και αν ξεχάσω κανένα, συγχωρήστε με, είμαι λίγο έτσι ταραγμένος. Το φορέα διαχείριση, ο οποίος έστειλε επιστολή συμπαράστασης, και όλους εσάς, από τον πρώτο μέχρι τελευταίο. Θέλω ιδιαίτερα να σταθώ και να ευχαριστήσω τα παιδιά των σχολείων, των γυμνασίων, των λυκείων. Ο αγώνας αυτός που κάνουμε σήμερα πράγματι το χειροκρότημα. Ο αγώνας αυτός που κάνουμε σήμερα είναι για αυτούς. Εμείς ό,τι να κάνουμε, ό,τι να περάσουμε το περάσουμε. Αυτά τα παιδιά όμως αξίζουν μια καλύτερη τύχη. Δεν πρέπει και εμείς να τους απογοητεύσουμε. Πρέπει να τους δώσουμε φτερά για να πετάξουν. Και αυτό εξαρτάται από εμάς. Ζητώ συγγνώμη αν ξέχασα κάποιον να ευχαριστήσω για την παρουσία του. Έτσι. Την περιφέρεια τους, ζητώ συγγνώμη τον Αντιπεριφεράκη, τους περιφερειακούς συμβούλους, όλο τον κόσμο. Όλο τον κόσμο. Δεν περίμενα πραγματικά μια τέτοια συνάντηση, συγκέντρωση, μια διαμαρτυρία σήμερα σαν αυτήν. Σήμερα όλοι πήραν το μήνυμα. Στο Σουφλί δεν κοιμούνται. Στο Σουφλί επαγρυπνούν και όταν έρθει η ώρα ξεσηκώνονται και κερδίζουν αυτό που θέλουν. Ευχαριστώ πάρα πολύ.